Καλωσορίσατε στο δεύτερο μάθημα Pandas της πλατφόρμας Learn to Code. Τώρα που έχουμε μια γενική κατανόηση του πώς δουλεύουν τα data frame, θα δούμε τους διαφορετικούς τρόπους με τους οποίους μπορούμε να μετατρέψουμε αρχεία σε αντικείμενα data frame. Συγκεκριμένα, θα χρησιμοποιήσουμε την Pandas για να διαβάσουμε αρχεία CSV, Excel και JSON, εξετάζοντας και τις διαφορετικές επιλογές που έχουμε κατά την ανάγνωση. Στο τέλος θα δούμε και μια άλλη δομή δεδομένων που λέγεται Series και ουσιαστικά άλλον ένα τρόπο με τον οποίο φτιάχνουμε data frame. Ας ξεκινήσουμε με τα αρχεία CSV, όπως αυτό που βλέπουμε εδώ. Είναι ουσιαστικά αρχεία κειμένου, όπου κάθε τιμή χωρίζεται με κόμμα. Το καλό είναι ότι χρησιμοποιούνται ήδη ευρέως σε μορφή πίνακα, κάτι που τα καθιστά ιδανικά για να αναπαραστήσουμε δεδομένα σε ένα data frame. Βλέπετε λοιπόν πόσο παρόμοιο είναι το data frame που θα προκύψει από αυτό το αρχείο. Η πρώτη γραμμή του αρχείου CSV αντιπροσωπεύει τα ονόματα για τις στήλες που θα έχει το data frame. Η ανάγνωση του CSV με την Pandas είναι σχετικά απλή. Καλούμε τη συνάρτηση read CSV και της δίνουμε τη διαδρομή του αρχείου CSV. Έχει λοιπόν το data frame για στήλες, το brand, το color και το cost, όπως είχε και το CSV. Με παρόμοιο τρόπο διαβάζουμε και τα αρχεία Excel, καλώντας την read Excel της Pandas, δίνοντας ως όρισμα πάλι τη διαδρομή του αρχείου. Εδώ μάλιστα επειδή μπορεί να έχουμε πολλά φύλλα, μπορούμε με την παράμετρο sheet name να ορίσουμε το συγκεκριμένο. Να σημειώσουμε επίσης ότι χρειάζεται και μια βιβλιοθήκη στο σύστημα που διαβάζει τα Excel, πιο συνηθισμένη είναι η OpenPy Excel, που την εγκαθιστούμε με pip install. Υπάρχουν τώρα και τα αρχεία JSON που είναι δομημένα σε ζεύγη κλειδιού τιμής, πολύ παρόμοια με ένα λεξικό της Python. Αν θέλουμε το JSON να αναπαριστά δεδομένα για το data frame, ένας τρόπος είναι να το γράψουμε ως πίνακα από αντικείμενα. Σε αυτό το παράδειγμα, κάθε αντικείμενο αντιστοιχεί σε μια γραμμή του data frame, οπότε βλέπετε δίπλα τι θα προκύψει. Τα κλειδιά κάθε αντικειμένου αντιστοιχούν στις στήλες του data frame. Ας δούμε λοιπόν πώς φαίνεται αυτό στο Jupyter Notebook. Αν τα δεδομένα βρίσκονται σε αρχείο με όνομα numbers.json, διαβάζουμε το αρχείο με τη read JSON της Pandas, δίνοντας κλασικά το path. Φτιάχνουμε έτσι το data frame με τις στήλες column 1 και column 2 και τις αντίστοιχες τιμές. Να ξαναγυρίσουμε όμως λίγο στα αρχεία CSV που είναι και η πιο συνηθισμένη περίπτωση. Υπάρχουν κάποιες χρήσιμες παράμετροι κατά την ανάγνωση. Για να μην φορτώνουμε όλα τα δεδομένα χρησιμοποιούμε την n-rows, στην οποία ορίζουμε τον αριθμό των γραμμών. Εδώ παραδείγματος χάρη φορτώνουμε 3 γραμμές, ενώ μπορούμε και να επιλέξουμε συγκεκριμένες στήλες με την παράμετρο use calls. Τις δίνουμε έναν πίνακα από συμβολοσειρές, έστω το brand και το cost, οπότε το data frame που φτιάχνετε περιέχει μόνο αυτές τις στήλες. Τέλος, πολύ σημαντικό, επειδή κάποια CSV αρχεία δεν έχουν επικεφαλίδα, τα δεδομένα ξεκινάνε από την πρώτη γραμμή και το δηλώνουμε αυτό με τη header ίσον none και μας βάζει η Pandas κάποιους default αριθμούς για ονόματα στυλών. Στην πλατφόρμα learn2code.gr έχει ανεβεί το μάθημα που βλέπετε αυτή τη στιγμή μαζί με το αντίστοιχο Jupyter Notebook για να κάνετε εξάσκηση. Μάλιστα σε ένα φάκελο με όνομα data έχω βάλει τα αρχεία CSV και JSON που είδαμε. Οπότε μπορείτε να πάτε και να κάνετε import in Pandas και να διαβάσετε το cars.csv που βλέπαμε. dfcars λοιπόν, pd.read csv και μέσα βάζουμε το path, το οποίο είναι, επειδή το αρχείο αυτό είναι στο φάκελο data, γράφουμε data cars.csv. Δεν θα βάλω κάποια παράμετρο, να το δούμε σε πιο απλή μορφή. Αυτό λοιπόν είναι το data frame που σχηματίζεται. Ας βάλουμε και την παράμετρο n-rows να δείτε πώς δουλεύει. dfcars1 λοιπόν ίσον pd.read csv. Το path έχει μείνει το ίδιο. Και ας βάλουμε n-rows ίσον 2, η οποία επιλέγει συγκεκριμένο αριθμό γραμμών να έχει το data frame. Άρα λοιπόν το dfcars1 θα περιέχει τις πρώτες δύο γραμμές. Και έχω ανεβάσει και το ίδιο CSV, χωρίς όμως η πρώτη γραμμή να περιέχει τα ονόματα των στυλών. Να δούμε λοιπόν τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση. dfcars2. Έστω αρχικά ότι το διαβάζαμε με τον ίδιο τρόπο. Το path είναι data cars no header .csv
Δεν βάζω κάποια παράμετρο αρχικά και βλέπουμε ότι το dfcars 2 περιέχει ναι μεν τα δεδομένα, αλλά λανθασμένα έχει βάλει σαν ονόματα στυλών τα δεδομένα που έπρεπε να έχει η πρώτη γραμμή. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση χρειαζόμαστε την παράμετρο header ίση με none. Και τώρα η πάντας μας έχει βάλει default κάποιες αριθμητικές τιμές σαν ονόματα στυλών. Μπορείτε επίσης να διαβάσετε και το JSON με τους αριθμούς που είδαμε. Σε αυτή την περίπτωση γράφουμε pd.read JSON και το path είναι data numbers.json. Τυπώνουμε και αυτό. Πολύ ωραία. Και κάτι ακόμα που δεν είδαμε, μπορούμε να πάμε αντίστροφα, δηλαδή από ένα data frame να δημιουργήσουμε εμείς ένα CSV και να το αποθηκεύσουμε σε όποιο path θέλουμε. Άρα λοιπόν το dfcars2 θα μπορούσαμε να πούμε dfcars2.toCSV και να ορίσουμε το path το οποίο θέλουμε. Θα γράψω cars κεφαλαίο που δεν το έχουμε μέχρι στιγμή CSV. Οπότε τώρα μας έχει φτιάξει στο φάκελο data το cars.csv και μπορούμε να το διαβάσουμε κιόλας. dfcars3 ίσον pd.read CSV data λοιπόν cars.csv άρα η πάντας όντως έφτιαξε το CSV που θέλουμε, απλώς χωρίς την παράμετρο index ίσον false εδώ πέρα πάει και μας φτιάχνει μια ξεχωριστή στήλη με τα indexes. Αν έβαζα λοιπόν index ίσον false και ξαναδιαβάσουμε το CSV τώρα, βλέπετε λοιπόν ότι δεν υπάρχει στήλη, είναι κανονικά όπως θα έπρεπε να είναι. Να δούμε τέλος μια δομή δεδομένων που δεν καλύψαμε στο προηγούμενο μάθημα. Η δομή series λοιπόν της πάντας είναι στην ουσία ένας μονοδιάστατος πίνακας με index. Το φτιάχνουμε με pd.series περνώντας ως όρισμα έναν απλό πίνακα και προσέχουμε τα στοιχεία να έχουν όλα τον ίδιο τύπο. Το names είναι ένα series με συμβολοσειρές και αν με τον ίδιο τρόπο φτιάξουμε και το ages που είναι series με ακεραίους, μπορούμε με χρήση της pd.dataframe να φτιάξουμε ένα dataframe συνδυάζοντας τα δύο series.